Το πολύ ισχυρό ευρώ δημιουργεί τεράστια προβλήματα στις λιγότερο αναπτυγμένες οικονομικές χώρες της Ευρώπης. Έχουμε πρόβλημα στην ανταγωνιστικότητα. Τα μη επώνυμα προϊόντα δεν πουλιούνται. Πουλιέται η Mercedes βεβαίως γιατί είναι επώνυμη, πουλιέται το γαλλικό άρωμα γιατί είναι επώνυμο, αλλά τα απλά προϊόντα των εργοστασίων της Ελλάδος και άλλων χωρών δεν πουλιόνται γιατί είναι πανάκριβα. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα με το πολύ ισχυρό ευρώ. Εμείς μπήκαμε στην Ευρώπη με 0,87 του δολαρίου. Με 0,87 που σήμαινε μπορούσα να κάνω αυτές τις εξαγωγές. Με 0,87 που σήμαινε ότι ο Αμερικανός ερχόταν εδώ με $1 και έτρωγε 3 σουβλάκια. Δεν μας είπε κανείς ότι αυτό θα πάει στο 1,60, που εγώ δεν θα μπορούσα να πουλήσω τίποτα σαν Ελλάδα στην Ευρώπη. Τίποτα. Γιατί όσο και αν πηγαίνει ψηλά το ευρώ και 2-1 να γίνει με το δολάριο, η Mercedes θα πουλάει η Mercedes. Η Γαλλία θα πουλάει γαλλικά αρώματα. Η Ιταλία θα πουλάει Αλφα Ρωμαίο και Λάντσια. Εμείς όταν ακριβένει το ευρώ δεν θα πουλήσουμε τίποτα. Άρα μας ξελίγωσαν αυτοί οι οποίοι είναι στην ατμομηχανή του ευρώ. Επομένως είμαστε θύματα της πολιτικής του υψηλού ευρώ. Η Αμερική αγωνίζεται με το χαμηλά το δολάριο. Ο Κινέζος, όπως είδατε, παρά τις πιέσεις που έγινε και στους G7 και στους G20, δεν ανεβάζει το Ιουάν. Άρα λοιπόν εμείς κρατάμε ως Ευρώπη ακριβό το νόμισμα, με συνέπεια η Ελλάδα διαρκώς να ολισθαίνει. Εμείς δεν έχουμε προϊόντα επώνυμα. Επομένως λοιπόν δεν μπορούμε να πουλήσουμε τίποτα στις τρίτες χώρες. Τίποτα. Και όταν βεβαίως μπήκαμε στην ΟΝΕ, όπως μπήκαμε στην ΟΝΕ, αν έπρεπε να μπούμε τότε στην ΟΝΕ, ήτανε δολάριο ευρώ 0,87 και πήγαινε 60. Το ακριβό ευρώ ποιον κούρασε, κύριε Πρωθυπουργέ? Τις χώρες που αναγκάζονται να κάνουν εισαγωγές. Ποιους ξεκούρασε, ποιες έκανε πλούσιους? Τις χώρες που κάνουν εξαγωγές.